με λένε Λάμπρο και σήμερα θα παίξουμε Survivor 101 μέρες στη θάλασσα με την θεία μου την Μαρία. Γεια! Ξεκινάμε. Όπως βλέπετε από εδώ πέρα έχουμε πάρει εδώ ήδη τον ένα θησαυρό. Εδώ λέει ότι μας κυνηγάει ένα χταπόδι, λέει. Χταπόδι? Ναι, μας Αυτό κυνηγάει. δεν μου το είπες πριν πω. Ότι θα μας κυνηγάνε κιόλας. Ναι, μας κυνηγάει χταπόδι. Ωχ, έφαγα ομό κρέας και κάτι έκανε. Ναι, όταν τρως ομό κρέας σε σκοτώνει. Μαμά, τι είναι αυτό? Ποιο? Να, στο είπα! Όλοι μέσα εδώ θα γίνει κόκκινα μάτια. Φύγε! Δεν μπορούμε να το σκοτώσουμε αυτό, Όχι, δεν μπορείς. Jesus. Jesus Christ. Πάμε κάπου αλλού. Και περίμενε, άμα είμαι πάνω εδώ, μπορεί να με πιάσει και πάλι. Ναι. Για ποιο... Μαμά, για ποιο λόγο? Ναι, μπορεί. Μπορεί να σου σκοτώσει, εγώ να με έχω σκοτώσει. Παιδιά, Πάμε να μαζέψουμε ξυλαράκι εδώ. έλα βουτήξτε μέσα. Σιγά με βουτήξω, να με φάει καλύτερα. Ωραία φίλε, φοβητσιάρα. Εννοείται με φοβητσιάρα. Τι με πέρασες καμιά τρόμητη και με έβαλες να παίξω μαζί σου? Ναι ρε Μαρία. Νόμιζα ότι σε πιστεύω σε αυτό το παιχνίδι. Τώρα που με πας, να με φάνε άλλοι? Ναι. Τι είναι εδώ? Βλέπω δύο τσέστ, πάμε εκεί. Πού τα βλέπεις δεν ξέρω. Δεν προλαβαίνω να μαζέψω και τα ξύλα από κάτω. Εγώ εδώ. Μόνο η θεία Μαρία μαζεύει ξύλα. Ένα. Δεν έχει δουλειά κάποιος άλλος. Βρήκα ένα χάρτη. Τι είναι αυτό εδώ? Κάτι φέρω, ναι. Παιδιά, θέλω φαγητό. Όντως, πρέπει να φας. Οκ. Α, κοίτα, μπορείς να φας εδώ αυτά τα... Δεν ξέρω. Εδώ. Τι είναι αυτό? Λέει ότι στο έκλεψαν. Όχι, είναι θυμωμένοι που τους το κλέψαμε. Ναι, και τώρα τι θα γίνει δηλαδή? Θα έρθουν και επίθεση. Καλά, ας έρθουν. Και θα μπορεί να μας σκοτώσουν. Ποιος φοβάται? Εγώ καθόλου. Ψέμα. Θέλω φαγητό, παιδιά. Από πού θα έρθουν? Δεν ξέρω, αλλά κάπου. Περιμένετε και εμένα. Wait for me, I have a little legs. Πάμε εδώ, παιδιά. Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like, κουδουνάκι και subscribe. Α, κοίτα τι έφερα. Αυτό. Και γράψτε μου κάτω στα σχόλια Εδώ αριστερά. τι παιχνίδι να κάνω στο άλλο βίντεο. Κατεβαίνω για να μην με λες ότι δεν είμαι ατρόμητη. Να δεις ότι είμαι ατρόμητη. Είναι μέρα, Μαρία. Αυτό το κόκκι... Μαμά! Είδες. Αλλά αυτός θα με φάει. Ξέφαγε. Όχι. Τον σκότωσα και κάτι μου έδωσε. Τι. Α, βρήκα το χάρτη για ένα τοτέμ. Α, το μπλε. Ναι. Θα πάρουμε το μπλε το 10, παιδιά, όπως το ακούτε. Πάμε. Θα πρέπει να το τοποθετήσω εδώ στη σχεδιά. Όχι, να το κρατήσεις. Ωραία, πάμε. Περίμενε εγώ. Μας δείχνει το βελάκι νομίζω. Εγώ κάτσε πρέπει να μπω για να Θα οδηγήσω. προσπαθήσουν λέει να σας κλέψουν το τοτέμ τη νύχτα. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Οπότε λέω να πάμε άλλη μέρα. Let's go! Ή όχι, θα κάτσουμε εδώ για να είμαστε έτοιμοι για τον πόλεμο. Ωραία. Τότε να μαζέψουμε ξύλα. Ναι. Έχουμε 29 δευτερόλεπτα. 25, 24, 22, 21, 19, 18, 17,
15, 14, 13, 12, 11, Ευτυχώς βρήκα καλό... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Έρχομαι. 1. Πάμε. Εδώ έρχεται ο πόλεμος. Ρε, τι το μετακινεί οι άλλοι. Μη το μετακινείς, πας καλά. Μπορεί να φοβάται. Είναι χέστρα οι άλλοι. Ναι, αλλά όμως έρχονται με σχεδία. Έλα, Πάμε πάμε. μόνο να τους φάμε, δεν είναι τίποτα. Πήγε στη σχεδία, στο κλέβει. Δεν με βοηθάει η κοπέλα αυτή. Γιατί? Πήγε από εδώ. Χα! Ναι. Παιδιά, οδηγάω για να πάμε στο μπλε. Καλύτερα να οδηγήσεις εσύ, ναι. Είσαι Για- καλύτερος. Για να πάμε στο tent. Πάρτε ξύλα όσο προχωράω. Προσπαθώ. Είσαι πολύ γρήγορος. Η κοπελιά αυτή που έχουμε φέρει μαζί μας, να ξέρεις, δεν κάνει τίποτα. Ω, καλό. Πάμε όλοι αυτοί για το μπλε το tent. Να το. Δεν είναι αυτό. Τι είναι αυτό? Α, Εδώ για να αγοράσει πράγματα. Σταματάμε εδώ για... Επειδή αυτό εδώ μπορεί να είναι όντως χρήσιμα. Μαμά, έρχεται αυτό. Μαμά. πάνω στην ώρα ήρθε το Παναγία μου. Πάνω στην ώρα. Τι είναι εδώ, πρέπει, μην τρέχεις. Να σε σκοτώσω θέλω μόνο. Ποιος με σκοτώνει. Παιδιά, φαγητό, θα πεθάνω. Φέρνω κρέας, περίμενε. Θέλω φαγητό, όντως, όχι. Είμαι 2 hit. Όχι. Έχει φαγητό εκεί. Όχι. Περίμενε. Έλα, έβγαλα, φάτο γρήγορα. Όχι, Σε σωσά. Κι άλλο εδώ κρεατάκι, κοίτα. Πέθανα. Όχι. Και αφού πέθανα, παιδιά, αυτό θα ήταν το βίντεο για σήμερα. Los examenidos amigos, σας κλείνω.